Γεια σας! Στο σημερινό βιντεάκι θα δούμε τον σωστό τρόπο τον οποίο πρέπει να χρησιμοποιούμε τον καυστήρα μαζί με τα Wokesmart. Ξεκινάμε με την τοποθέτηση ενός ρεσό. Το ανάβουμε. Αφού έχουμε ανάψει το ρεσό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα ξύλινο στικ για να βεβαιωθούμε ότι το φιτίλι βρίσκεται σε ευθεία ώστε να γίνεται σωστή καύση. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι γιατί παίζει ρόλο το αν είναι ευθεία το φιτίλι ή αν έχει στραβώσει, διότι αν έχει στραβώσει τότε δεν θα έχει καλή απόδοση στο να ζεσταθεί το Wokesmart, να λιώσει και να βγει το άρωμά του όπως πρέπει. Και αφού έχουν περάσει λίγα λεπτά και έχει ζεσταθεί ο καυστήρας μας, τότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα Wokesmart. Ο αριθμός από τις καρδούλες τον οποίο θα ρίξουμε στον καυστήρα παίζει ρόλο ανάλογα με τον χώρο τον οποίο βρίσκεται ο καυστήρας. Για παράδειγμα, σε έναν μεγάλο χώρο μπορούμε να βάλουμε από 4 έως 6 καρδούλες.